Ειλικρινά διαβάζω τις εφημερίδες, ακούω τα κανάλια, παρακολουθώ τις συζητήσεις στο ίντερνετ, άρα ξέρουμε περίπου τα ίδια πράγματα. Mm-hmm. Το μόνο που μπορώ να προσθέσω σε αυτά είναι ότι εγώ είχα εκφράσει μία προτίμηση να κάνουμε μία συζήτηση για γυναίκα, να είναι αυτή τη φορά γυναίκα στην Προεδρία, αλλά χωρίς αυτό να σημαίνει ότι σώνει και καλά, ο καλύτερος πρέπει να είναι πάντοτε, αλλά ας κάναμε μία προσπάθεια, δεν κάνει ποτέ κακό. Αλλά πού πήγε αυτή η συζήτηση, έπεσε το κενό? Όχι καθόλου. Εγώ νομίζω ότι ο κύριος Μητσοτάκης έχει την ίδια. Ο κύριος Μητσοτάκης, γιατί δεν ανακοινώνει το πρόσωπο να τελειώνει η ερευνητική ιστορία? Δεν γίνεται κάνει, κακό είναι από λογικό. Αυτό. Κοιτάξτε, να δείτε. Το δεν περαδόθε ονομάτων. Ο τόπος έχει βλαφθεί σε δύο περιστάσεις που και ο κύριος Γιώργος Παπανδρέου mm-hmm. και ο κύριος Αλέξης Τσίπρας χρησιμοποίησαν την υπόθεση αυτή της εκλογής του Προέδρου για να ρίξουν μια κυβέρνηση που είχε μπροστά της ακόμη. Τώρα δεν υπάρχει. Τώρα δεν είναι εκφυλισμός. Τώρα λοιπόν που δεν υπάρχει. Και προσβλητικό για τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας ότι συνεχίζεται τόσους μήνες. Συμφωνώ. Εντάξει, εδώ όμως έχει μια είναι και το αντίθετο. Είναι και ένδειξη σεβασμού να μην πει όνομα μέχρι να λήξει η θητεία του νυν Προέδρου. Αν πει ο Μητσοτάκης τώρα, ουσιαστικά αν το πει, αντί τη 13 Φεβρουαρίου που ενημέρωσε ο Πρόεδρος της Βουλής ότι ξεκινάμε τη διαδικασία εκλογής, θα έπρεπε να την ξεκινήσουμε αύριο το πρωί. Επίσης, αποσυνδέει και τον Ευρωπαϊκό. Υπηρέτησε έχει εδώ και καιρό όμως. Εγώ αγαπητέ, έχω πει ότι επίσημες από το ο Προκόπης Παυλόπουλος γιατί υπηρέτησε με αξιοπρέπεια αυτό το πόστο και δεν ήταν και εύκολο αυτό που του έτυχε γιατί του έχει μια περίοδο να σκέφτεται δημοσιογράφος ο κύριο, δεν καταλαβαίνω αν για πώς είπατε. Λέω, μπορεί να σκέφτεται του δημοσιογράφου. Γιατί, δηλαδή, να σου πω το εξής. Για μας έτσι, για να προκαλέσω και λίγο το. Με μια κίνησή της κυβέρνηση αφαιρεί από την αγορά τα 600 εκατομμύρια, δηλαδή μιλάω για το μέρισμα που δεν δόθηκε. Με μια άλλη κίνησή της πρέπει για να δούμε τι ποιες είναι οι εξελίξεις. Αν έχουμε να ασχολούμαστε, λέτε, στάχτη στα μάτια, εννοείται. Το προσφυγικό μεταναστευτικό πρέπει να, εσείς, κύριε να Βίτσα, πνιγούν τι λέτε, 12 άνθρωποι εχθές και να ακούμε τις τρέλες του κυρίου Γεωργιάδη. Με συγχωρείτε, δεν είναι τρέλες, είναι πάρα πολύ σοβαρά ζητήματα κτλ. Εγώ θέλω να σας πω το εξής. Υπήρχε με δική μας πρωτοβουλία η διαδικασία απεμπλοκής της επιλογής του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Τελείωσε τώρα, αυτό το πράγμα. Αν ο κύριος Παυλόπουλος δεν προχωρήσει, υπάρχουν, εσείς τι θα χαρακτηριστικά, υπάρχουν τα χαρακτηριστικά που νομίζω αν το συζητήσουμε με τον κύριο Παπαδημητρίου θα συμφωνήσουμε που πρέπει να έχει ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Τρίτο, να σου πω τη δικιά μας. Να πω τη δικιά μας την άποψη. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένας Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Αν κανείς το αξιολογήσει, έκανε καλά τη δουλειά του. Προέρχεται από την παράταξη της Νέας Δημοκρατίας, αλλά νομίζω αποδείχθηκε υπερκομματική προσωπικότητα κατά την εκτέλεση των κατοικόντων του. Έτσι δεν είναι το βασικό του, αλλά. Λοιπόν, μην τα ακούσετε αυτά πρέπει, ο κύριος Σαμαράς που λέτε. Εντάξει. Ο κύριος Σαμαράς, κοιτάξτε να δείτε, είναι έτσι κι αλλιώς υπερκομματική προσωπικότητα σε ένα στενό κύκλο της Ελλάδας που αρχίζει και λέει ότι η Μακεδονία μια παρατήση, είναι μια παρατήση. Και λέω λοιπόν εγώ ότι το αντικείμενο είναι ή ο κύριος Παυλόπουλος. Ή για σας. Από ή, και από ή κύριο, μα εμείς λέμε ο κύριος Παυλόπουλος. Αν δεν είναι ο κύριος Παυλόπουλος, μα θα, θα πρέπει να προτείνει κάποιον ο κύριος Μητσοτάκης να, εξηγήσει γιατί ο κύριος Παυλόπουλος μια και η πρόταση είναι στο τραπέζι. Δυστυχώς. Και από εκεί και πέρα. Εσείς θα προτείνετε άλλον. Μία παρατήρηση. Τι εννοείται. Άλλον πρόεδρο. Αμέσως. Αν δεν είναι. Μα δεν είμαστε. Δεν είναι η ώρα της πρωτοβουλίας της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Πρώτον, ο κύριος Παυλόπουλος δυστυχώς με την εξέλιξη αυτή έχει καταστεί κομματικός υποψήφιος του κυρίου Τσίπρα. Που το καταλαβαίνω, συνεργάστηκαν καλά. Δεύτερον, θέλω να σας πω κάτι για τον Σαμαρά. Ο Σαμαράς δεν είναι κομματική υποψηφιότητα. Ο Σαμαράς έκανε μία δουλειά όταν ανέλαβε πρωθυπουργός μαζί με τον Βενιζέλο εξαιρετική. Κομματικός εξαιρετική. Ευχαριστώ πολύ. Άρα, αν δυστυχώς δεν βρεθεί άλλη λύση, δεν βρεθεί άλλη λύση και καταλήξουμε στο να πει ο καθένας τον δικό του, γιατί όχι. Μάλιστα. Εγώ πάντως συμφωνώ ότι δεν είναι κομματική υποψηφιότητα της Νέας Δημοκρατίας, είναι κομματική υποψηφιότητα ενός κομματιού της Νέας Δημοκρατίας. Διάλειμμα. Ίσως. Πάμε. Είσαι κόρη του Μιχάλη Νικολαίδη, του γιατρού από το πέρα. Έχετε έρθει καλή.